ωραία. Άσε λίγο συμπλέχτη. Μπράβο, έτσι, ωραία. Και σιγά σιγά, έτσι, εκεί. Μπράβο, έτσι, ωραία. Και εκεί. Και βγες στην νησίδα δίπλα, αριστερά δηλαδή. Αριστερά, έτσι, μπράβο, ωραία. Αυτό, έτσι, ωραία. Και τώρα πάτα συμπλέχτη τέρμα, βάλε και τη δεύτερη. Σωστά άναψες το φλάσ που θέλω κι εγώ. Κι άλλο συμπλέχτη, πάμε σιγά σιγά, έτσι, μπράβο, ωραία. Εκεί. Έτσι, συνέχισε. Έτσι, ωραία. Εκεί, μπράβο. Έτσι, κι άσε το γκάζι. Συμπλέχτη και φρενάκι. Έτσι, ωραία. Και σιγά σιγά Ιωάννη. Έτσι, εδώ. Έτσι. Βγάλε κενό λίγο. Έτσι, ωραία, συμπλέχτη. Τώρα θα ανάψω, αλλά λογικά δεν προλαβαίνουμε. Μην αγχωθούμε. Δεν θα σκάσουμε για αυτό το πράγμα. Ωραία. Για πάτα συμπλέχτη, βάλε την πρώτη Ιωάννη. Έτσι, ωραία. Άσου το φρένο. Πάτα γκαζάκι λίγο. Και πάμε σιγά σιγά, έτσι, μπράβο. Αυτό είναι, έτσι, ωραία. Όπως είπα λοιπόν, βλέπουμε. Έτσι, ωραία. Έτσι, έτσι, πιο μπροστά. Κι άλλο λίγο. Εδώ κάπου, έτσι, stop. Δεν θέλουμε. Και ενώ, έτσι, δεν θέλουμε. Ωραία. Μια χαρά σου λέω. Για πάτα συμπλέχτη, βάλε την πρώτη Ιωάννη. Έτσι, ωραία. Δεν την πάρεις πολύ ανοιχτά τη στροφή, επειδή έχει πόδι εκεί πέρα. Θα ξεκινήσεις εσύ σωστά, στο φρένο, πάτα γκαζάκι λίγο. Ωραία, μπράβο. Πάμε, άσου συμπλέχτη λίγο και πάμε. Μπράβο, ωραία. Αυτό είναι. Έτσι, ωραία. Έτσι, άσου συμπλέχτη, έτσι, εκεί, μπράβο. Αυτό. Έτσι. Και μετά το κόκκινο να πιάσουμε δεξιά. Έτσι, ωραία. Άρχισε από τώρα να κοιτάς και δεξιά, σιγά σιγά. Δεξιά, όχι αριστερά. Εδώ το καθρέφτη. Ναι, γιατί πιάνουμε δεξιά. Και την επόμενη φορά θέλω να προσπαθείς να ανάψεις και το flash, το δεξιά. Γιατί εφόσον κάνουμε προς τα δεξιά, έτσι, ωραία, πρέπει να κοιτάμε από δεξιά. Έτσι, ωραία. Να σου δώσω και τις... Και πάμε έτσι, ευθεία. Έτσι, πολύ ωραία, εδώ. Διπλό σήμερα, Ναι. όχι μη διπλό, διπλό. Διπλό σχεδόν. Διπλό. Ωραία, και τώρα αν μπορείς πάτα συμπλέχτη, βάλε και την τρίτη. Εκεί, άζω το συμπλέχτη. Ωραία. Ωραία, μια χαρά. Έτσι, μπράβο, εκεί, ωραιότατα. Αυτό είναι. Έτσι, ωραία. Σημάδευε καλά το δρόμο σου. Όπου νομίζω ότι δεν μπορείς, αφήνεις λίγο γκάζι να πας πιο σιγά. Έτσι, έτσι, ωραία. Έτσι, μια χαρά. Έτσι, μπράβο. Έτσι, εδώ λίγο. Έτσι, μπράβο, αυτό. Έτσι, μια χαρά. Έτσι, ωραία. Άσε το γκάζι. Πάτα συμπλέκει πάτα και φρενάκι εκεί λίγο, μην πας πολύ δεξιά. Έτσι, ωραία. Αυτό είναι. Έτσι, λίγο και εδώ. Έτσι, ίσκαινε πάλι, έτσι, άσου το φρένο. Έτσι, για να φτάσουμε μπροστά, να μην σταματάμε πολύ μακριά. Βάλε την πρώτη, πάτα συμπλέκει, βάλε την πρώτη. Κάνει λίγο πιο μπροστά. Να μην αφήνουμε τόσο μεγάλη απόσταση δηλαδή. Έτσι, πάτα συμπλέκει. Και φρενάκι και περίμενε, τώρα θα ανάψει πάλι να φύγουμε ευθεία. Ας το φρένο, πάμε σιγά σιγά γκαζάκι. Έτσι, μπράβο, ωραία. Αυτό. Έτσι, εδώ λίγο, έτσι, ωραία, μπράβο. Πάμε. Έτσι, πάτα συμπλέκει. Πάμε τη δεύτερη, έτσι, ωραία, μπράβο. Ωραία. Έτσι, μπράβο, εδώ. Έτσι, ωραία. Πάμε ήρεμα και την
εκεί. Άσε το συμπλέκτη, έτσι, ωραία. Αυτό είναι. Και πάμε έτσι σιγά σιγά, λίγο γκάζι θέλω. Εκεί. Αυτό. Έτσι, ωραία, λίγο. Έτσι, ωραία. Έτσι. Έτσι, και λίγο γκαζάκι. Αριστερό λίγο, έτσι ωραία, άσε το γκάζι, έτσι ωραία, σβήσω το φλας, έτσι ωραία, πίσω από το άσπρο ευθεία θα πάμε, πάτα συμπλέκτη τέρμα και φρένα, έτσι ωραία. Έτσι εκεί, ωραία. Μπράβο. Νεκρά. Βγάλε νεκρά, ναι. Πάντα συμπλέκτη, βάλε την πρώτη. Ωραία. Πάτα γκαζάκι και πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία, μπράβο. Μην πετάς όμως το συμπλέκτη τέρμα. Είπαμε πως ξεκινάμε να κάνουμε τα πρώτα μέτρα. Και τώρα πάτα συμπλέκτη, βάλε τη δεύτερη. Εκεί, έτσι, άλλο συμπλέκτη. Έτσι, ωραία. Και σιγά σιγά στην άκρη, το όριο λέει 30. Έτσι, εδώ. Εκεί, μπράβο. Αυτό. Και θα συνεχίσουμε έτσι ευθεία. Έτσι, ωραία. Πάτα συμπλέκτη, βάλε και μια τρίτη. Να θυμάσαι όμως για τις εξετάσεις πρέπει να συνεχίσεις μέχρι 30, όχι να ανέβεις. Τώρα σου είπα εγώ πάμε πάλι και μια τρίτη. Εντάξει. Αλλιώς δεν βάζουμε τρίτη. Όχι. Πας μέχρι 30, πας με τη Δευτέρα, μέχρι 30 χιλιόμετρα. Δεν πας παραπάνω. Έτσι, ωραία. Έτσι. Έτσι, μπράβο, ωραία. Εκεί. Έτσι, ωραία, και ερχόμαστε εδώ τώρα. Έτσι, μπράβο. Εκεί. Έτσι, μπράβο, εκεί. Μπράβο, φτιάχνουμε τους δρόμους, πολύ ωραία. Συνέχισε έτσι με την τρίτη. Εκεί, ωραία. Και θα πάμε να στρίψουμε δεξιά. Άναψε το φλας, άσε το γκάζι. Έτσι, άσε το γκάζι. Άστο, εντελώς, έτσι. Πάτα συμπλέκτη τέρμα. Έτσι, φρενάκι, κόψε. Πιο σιγά. Έτσι, ωραία. Πιο σιγά. Έτσι, ωραία. Βάλε, ας το φρένο. Βάλε μια άλλη ταχύτητα. Βάλε τη δεύτερη για αρχή. Έτσι, ωραία. Πρόσχετη τα παιδιά και πάμε. Έτσι, ωραία. Εκεί, μπράβο. Έτσι. Μπράβο, ωραία. Και στρέψτε εδώ. Έτσι, μπράβο, ωραία. Έτσι, εδώ, μπράβο. Αυτό. Και πάμε έτσι, έτσι, μπράβο, ωραία. Θέλει μια τρίτη. Μην αλλάζεις. Αλλάζω. Έτσι, ωραία. Πάμε δεξιά εδώ να στρέψουμε, άναψε το φλας, άσε το γκάζι. Έτσι, πάτα συμπλέκτη. Έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία, στρέψτε το, ας το φρένο, ας το συμπλέκτη λίγο. Έτσι, εκεί, μπράβο. Έτσι, ωραία.